Οι περισσότεροι άνθρωποι πιστεύουν πως η ζωή τους καθορίζεται από όσα τους συμβαίνουν, από τα χρήματα που έχουν, από τις σχέσεις τους, από την τύχη, από την εποχή στην οποία γεννήθηκαν. Και όμως υπάρχει κάτι πολύ πιο αόρατο που καθορίζει σχεδόν κάθε εμπειρία σου. Όχι ο κόσμος, ο τρόπος με τον οποίο ο νους σου τον ερμηνεύει. Δύο άνθρωποι μπορούν να περπατούν στον ίδιο δρόμο, να ζουν στην ίδια πόλη, να αντιμετωπίζουν το ίδιο γεγονός, και όμως να κατοικούν σε εντελώς διαφορετικούς κόσμους. Γιατί? Επειδή ο άνθρωπος δεν αντιδρά στην πραγματικότητα, αντιδρά στην ιστορία που έχει δημιουργήσει για αυτήν. Σήμερα θα δούμε 5 αλλαγές στον τρόπο σκέψης που μπορούν να μεταμορφώσουν όχι μόνο το πώς αισθάνεσαι, αλλά και τον ίδιο τον τρόπο που βιώνεις τη ζωή. Γιατί ίσως η μεγαλύτερη φυλακή δεν είναι οι συνθήκες, είναι οι αόρατες πεποιθήσεις που δεν αμφισβήτησες ποτέ. Υπάρχει μια φράση που οι περισσότεροι έχουμε πει έστω και μία φορά στη ζωή μας. Έτσι είμαι. Ίσως να την είπες όταν απέτυχες σε κάτι. Ίσως όταν μια σχέση δεν λειτουργήσε. Ίσως όταν πίστεψες ότι η ζωή έχει ήδη αποφασίσει μέχρι πού μπορείς να φτάσεις. Σιγά σιγά αυτή η φράση πάβει να είναι μια απλή σκέψη και γίνεται ταυτότητα. Και τότε αρχίζεις να βλέπεις τον κόσμο όχι όπως είναι, αλλά όπως πιστεύεις ότι είναι. Η γνωστική ψυχολογία περιγράφει αυτό το φαινόμενο μέσα από τα λεγόμενα νοητικά μοντέλα, τους εσωτερικούς χάρτες που χρησιμοποιεί ο εγκέφαλος για να ερμηνεύει την πραγματικότητα. Οι χάρτες αυτοί δεν είναι η ίδια η πραγματικότητα, είναι απλώς ο τρόπος με τον οποίο μάθαμε να τη διαβάζουμε. Οι Στοικοί το είχαν καταλάβει αιώνες πριν. Ο Επίκτητος έγραφε ότι δεν μας ταράζουν τα γεγονότα, αλλά οι κρίσεις που κάνουμε γι' αυτά. Το ίδιο γεγονός μπορεί να συντρίψει έναν άνθρωπο και να αφυπνίσει έναν άλλον. Η διαφορά δεν βρίσκεται στο γεγονός, αλλά στην ερμηνεία του. Κάτι αντίστοιχο υποστήριζε και ο Καρλ Ιούγκ. Πίστευε ότι όσο δεν αναγνωρίζουμε τα ασυνείδητα μοτίβα που μας καθοδηγούν, εκείνα συνεχίζουν να επηρεάζουν τις επιλογές μας και εμείς το αποκαλούμε μοίρα. Δεν είναι ότι η ζωή γράφει ένα σενάριο εναντίον μας. Είναι ότι συχνά επαναλαμβάνουμε το ίδιο σενάριο χωρίς να το αντιλαμβανόμαστε. Και όμως υπάρχει ένας λόγος για αισιοδοξία. Η σύγχρονη νευροεπιστήμη δείχνει ότι ο εγκέφαλος δεν είναι ένα στατικό όργανο. Μέσω της νευροπλαστικότητας δημιουργεί συνεχώς νέες συνδέσεις, προσαρμόζεται, μαθαίνει και αλλάζει. Αν μπορεί να αλλάξει ο ίδιος ο εγκέφαλος, τότε μπορεί να αλλάξει και ο τρόπος με τον οποίο αντιλαμβάνεσαι τον κόσμο. Ίσως λοιπόν η ζωή να μοιάζει λιγότερο με ένα άγαλμα σκαλισμένο στην πέτρα και περισσότερο με ένα ποτάμι που δεν σταματά ποτέ να κυλά. Τα εμπόδια δεν εξαφανίζονται, αλλά η διαδρομή μπορεί να αλλάξει. Και πολλές φορές η μεγαλύτερη αλλαγή δεν συμβαίνει όταν αλλάζουν οι συνθήκες, αλλά όταν σταματάς να τις αντιμετωπίζεις σαν κάτι οριστικό. Γιατί τη στιγμή που αλλάζει ο τρόπος με τον οποίο διαβάζεις τον κόσμο, αρχίζουν να εμφανίζονται δρόμοι που πριν ήταν αόρατοι, και όταν αλλάξει ο χάρτης, ανακαλύπτεις κάτι ακόμη πιο παράξενο, ότι ίσως το σημαντικότερο δεν είναι τι υπάρχει μπροστά σου, αλλά πού επιλέγεις να κοιτάξεις. Αν σου ζητούσα να κοιτάξεις γύρω σου και να βρεις οτιδήποτε έχει μπλε χρώμα, πιθανότατα μέσα σε λίγα δευτερόλεπτα θα ανακάλυπτες δεκάδες αντικείμενα που πριν ούτε καν πρόσεχες. Όχι επειδή εμφανίστηκαν ξαφνικά, αλλά επειδή ο εγκέφαλός σου αποφάσισε ότι πλέον αξίζουν την προσοχή του. Έτσι λειτουργεί ο ανθρώπινος νους. Δεν μπορεί να επεξεργαστεί τα εκατομμύρια πληροφοριών που δέχεται κάθε στιγμή, γι' αυτό αναγκάζεται να φιλτράρει την πραγματικότητα. Ένα από τα συστήματα που συμμετέχουν σε αυτή τη διαδικασία είναι το Reticular Activating System,
Ένα νευρονικό δίκτυο που βοηθά τον εγκέφαλο να ξεχωρίζει ποιες πληροφορίες είναι σημαντικές και ποιες μπορούν να αγνοηθούν. Με απλά λόγια, βλέπεις λιγότερο τον κόσμο όπως είναι και περισσότερο τον κόσμο που ο εγκέφαλός σου θεωρεί σημαντικό. Και εδώ εμφανίζεται μία από τις μεγαλύτερες παγίδες. Αν έχεις πείσει τον εαυτό σου ότι οι άνθρωποι δεν είναι άξιοι εμπιστοσύνης, θα παρατηρείς κυρίως τις απογοητεύσεις. Αν πιστεύεις ότι πάντα αποτυγχάνεις, κάθε μικρό λάθος θα μοιάζει με επιβεβαίωση. Αυτό είναι το λεγόμενο confirmation bias, η φυσική τάση του νου να αναζητά στοιχεία που επιβεβαιώνουν όσα ήδη πιστεύει. Γι' αυτό οι ερωτήσεις που κάνεις στον εαυτό σου έχουν τεράστια δύναμη. Όταν ρωτάς διαρκώς «γιατί συμβαίνει πάντα αυτό σε μένα», ο εγκέφαλός σου αρχίζει να ψάχνει αποδείξεις για να απαντήσει και επειδή είναι εξαιρετικά καλό σε αυτό, θα τις βρει. Αν όμως αλλάξεις την ερώτηση και ρωτήσεις «ποια είναι η επόμενη καλύτερη κίνηση» ή «τι μπορώ να μάθω από αυτή την κατάσταση», ενεργοποιείς έναν εντελώς διαφορετικό τρόπο σκέψης. Η προσοχή μετακινείται από την ανακύκλωση του προβλήματος στην αναζήτηση λύσεων. Αυτό δεν είναι αφελής αισιοδοξία ούτε προσπάθεια να αγνοήσεις τις δυσκολίες. Είναι μια συνειδητή επιλογή να χρησιμοποιήσεις το νου σου ως εργαλείο δημιουργίας αντί ως εργοστάσιο ανησυχίας. Οι δυσκολίες εξακολουθούν να υπάρχουν, όμως δεν τους επιτρέπεις να μονοπολούν την προσοχή σου. Η προσοχή τελικά δεν είναι απλώς ένας φακός που φωτίζει την πραγματικότητα. Είναι μια δύναμη που καθορίζει ποια εκδοχή της πραγματικότητας θα βιώσεις πιο έντονα, αλλά η προσοχή από μόνη της δεν αρκεί, γιατί κάθε σκέψη κουβαλά μαζί της κάτι ακόμη πιο ισχυρό, την ενέργεια που της δίνεις. Υπάρχει μία ερώτηση που αξίζει να κάνεις στον εαυτό σου στο τέλος κάθε ημέρας. Όχι «τι μου συνέβη σήμερα», αλλά «τι ενίσχυσα σήμερα μέσα μου». Γιατί κάθε σκέψη στην οποία επιστρέφεις ξανά και ξανά δεν είναι απλώς μία ανάμνηση. Είναι μία επανάληψη και κάθε επανάληψη εκπαιδεύει τον εγκέφαλό σου να ακολουθεί τον ίδιο δρόμο λίγο πιο εύκολα την επόμενη φορά. Αυτό δεν σημαίνει ότι οι σκέψεις δημιουργούν μαγικά την πραγματικότητα. Σημαίνει όμως ότι δημιουργούν συνήθειες αντίληψης, συναισθήματος και συμπεριφοράς. Όσο περισσότερο ενεργοποιείς ένα συγκεκριμένο μοτίβο σκέψης, τόσο πιο οικείο γίνεται για τον εγκέφαλο να επιστρέφει σε αυτό. Η νευροεπιστήμη περιγράφει αυτή την ιδέα μέσα από τον νόμο του Hebb. Neurons that fire together, wire together. Με απλά λόγια, νευρώνες που ενεργοποιούνται ταυτόχρονα δημιουργούν ολοένα και ισχυρότερες συνδέσεις μεταξύ τους. Γι' αυτό και οι σκέψεις που επαναλαμβάνονται δεν μένουν απλώς σκέψεις, σταδιακά μετατρέπονται σε αυτόματες διαδρομές. Ο ψυχολόγος και φιλόσοφος William James είχε γράψει ότι η μεγαλύτερη ανακάλυψη της γενιάς του ήταν πως ο άνθρωπος μπορεί να αλλάξει τη ζωή του αλλάζοντας τη στάση του απέναντί της. Δεν εννοούσε ότι αρκεί να σκέφτεσαι θετικά. Εννοούσε ότι ο τρόπος με τον οποίο χρησιμοποιείς καθημερινά τον νου σου διαμορφώνει σταδιακά τον ίδιο τον τρόπο που ζεις. Σκέψου πόσες φορές μέσα στη μέρα λες την ίδια ιστορία. Στους φίλους σου, στους συναδέλφους σου, ακόμη και μέσα στο ίδιο σου το κεφάλι. Το ίδιο παράπονο, η ίδια αδικία, ο ίδιος φόβος. Κάθε φορά που την αφηγείσαι, δεν περιγράφεις μόνο το παρελθόν. Ενισχύεις μια εκδοχή του εαυτού σου που αρχίζει να μοιάζει ολοένα και πιο μόνιμη. Το ίδιο όμως ισχύει και για τις σκέψεις που σε εξελίσσουν. Κάθε φορά που επιλέγεις να εστιάσεις σε μια λύση, σε μια δεξιότητα που θέλεις να καλλιεργήσεις ή σε έναν άνθρωπο που θέλεις να γίνεις, ενισχύεις διαφορετικά νευρονικά μονοπάτια. Σιγά σιγά αυτό που κάποτε απαιτούσε προσπάθεια γίνεται η νέα σου φυσική κατάσταση.
Γι' αυτό η σημαντικότερη ερώτηση δεν είναι «Τι σκέφτομαι σήμερα?» είναι «Τι δυναμώνω κάθε μέρα χωρίς καν να το συνειδητοποιώ?» Και εδώ εμφανίζεται μία από τις μεγαλύτερες παγίδες του ανθρώπινου νου, να προσπαθεί να χτίσει το αύριο, κρατώντας συνεχώς το βλέμμα στραμμένο στο χθες. Αν μπορούσες να δεις τη ζωή σου σαν μία σειρά από φωτογραφίες, θα παρατηρούσες κάτι ενδιαφέρον. Κάθε φωτογραφία αποτυπώνει μία στιγμή, αλλά καμία δεν είναι ολόκληρη η ιστορία σου. Κι όμως, πολλοί άνθρωποι παίρνουν μία μόνο εικόνα από το παρελθόν και αποφασίζουν ότι αυτή τους ορίζει για πάντα. Μία αποτυχία γίνεται ταυτότητα, μία απόρριψη γίνεται απόδειξη ότι δεν αξίζουν. Ένας χωρισμός μετατρέπεται σε βεβαιότητα ότι δεν θα αγαπηθούν ξανά. Έτσι, χωρίς να το καταλαβαίνουν, σταματούν να ζουν στο παρόν και αρχίζουν να κατοικούν σε μία ανάμνηση. Οι σημερινές σου συνθήκες είναι πραγματικές, αλλά δεν είναι η τελική ετυμηγορία για το ποιος είσαι. Είναι το αποτέλεσμα χιλιάδων προηγούμενων σκέψεων, αποφάσεων, συνηθιών και εμπειριών. Είναι ένα αποτύπωμα του χθες. Όμως ένα αποτύπωμα δεν είναι ταυτότητα. Ο Έκχαρτ Τόλε υπενθυμίζει ότι η πραγματική ζωή συμβαίνει μόνο στην παρούσα στιγμή. Το παρελθόν επιβιώνει κυρίως μέσα από τη μνήμη, ενώ το μέλλον μέσα από τη φαντασία. Κι όμως ο ανθρώπινος νους έχει μια παράξενη συνήθεια. Μεταφέρει συναισθηματικά το χθες μέσα στο σήμερα. Οι ψυχολόγοι μιλούν για μια μορφή χρονικής μεταφοράς, όπου ένα παλιό γεγονός συνεχίζει να επηρεάζει τις σημερινές αντιδράσεις, σαν να συμβαίνει ακόμη. Σκέψου πόσοι άνθρωποι εξακολουθούν να θυμώνουν για μια προσβολή που άκουσαν πριν από 10 χρόνια. Πόσοι φοβούνται να δοκιμάσουν ξανά επειδή κάποτε απέτυχαν. Πόσοι δυσκολεύονται να εμπιστευτούν επειδή κάποιος τους πλήγωσε στο παρελθόν. Ο χρόνος πέρασε, αλλά ο νους δεν προχώρησε μαζί του. Αυτό δεν σημαίνει ότι πρέπει να διαγράψεις τις εμπειρίες σου ή να προσποιηθείς ότι δεν συνέβησαν. Το παρελθόν έχει αξία, διδάσκει, οριμάζει και πολλές φορές προστατεύει. Γίνεται όμως βάρος όταν το χρησιμοποιείς ως απόδειξη για το τι είναι δυνατό να συμβεί από εδώ και πέρα. Η στιγμή που ζεις τώρα είναι η μόνη στην οποία μπορείς να πάρεις μια διαφορετική απόφαση. Η μόνη στην οποία μπορείς να αλλάξεις μια συνήθεια, να αμφισβητήσεις μια πεποίθηση ή να κάνεις ένα βήμα προς μια νέα κατεύθυνση. Αν συνεχίσεις να κοιτάζεις διαρκώς πίσω, το μέλλον θα μοιάζει απλώς με μια επανάληψη του χθες. Γιατί όταν αφήσεις πίσω σου τις παλιές ιστορίες, μένει μόνο μία ερώτηση. Ποιος είσαι όταν σταματήσεις να τις αφηγείσαι? Αν σου έλεγα ότι υπάρχει μία μόνο ιστορία που επαναλαμβάνεις κάθε μέρα, ίσως να σκεφτόσουν τις αναμνήσεις σου ή όσα λες στους άλλους. Στην πραγματικότητα όμως, η πιο ισχυρή ιστορία είναι αυτή που αφηγείσαι σιωπηλά στον εαυτό σου. Η απάντηση στην ερώτηση «Ποιος πιστεύω ότι είμαι?» Αυτή η απάντηση διαμορφώνει πολύ περισσότερα από όσα φαντάζεσαι. Οι ψυχολόγοι χρησιμοποιούν τον όρο αυτοεικόνα ή self-concept για να περιγράψουν το σύνολο των πεποιθήσεων που έχει ένας άνθρωπος για τον εαυτό του. Δεν πρόκειται απλώς για μια γνώμη. Είναι ο φακός μέσα από τον οποίο ερμηνεύεις κάθε εμπειρία της ζωής σου. Δεν παίρνεις αποφάσεις μόνο με βάση τη λογική. Τις παίρνεις με βάση αυτό που θεωρείς ότι σου ταιριάζει. Αν κάποιος βαθιά μέσα του πιστεύει ότι δεν αξίζει την επιτυχία, συχνά θα σαμποτάρει τις ίδιες τις ευκαιρίες που εμφανίζονται μπροστά του. Αν πιστεύει ότι είναι ανεπαρκής, κάθε μικρό λάθος θα μοιάζει με απόδειξη ότι είχε δίκιο εξ αρχής. Αν πάλι θεωρεί πως δεν αξίζει να αγαπηθεί, ακόμη και η ειλικρινής αγάπη μπορεί να του φαίνεται ύποπτη ή προσωρινή. Αυτό το φαινόμενο είναι γνωστό ως αυτοεκπληρούμενη προφητεία. Οι προσδοκίες που έχουμε για τον εαυτό μας επηρεάζουν τις αποφάσεις μας
Οι αποφάσεις μας επηρεάζουν τα αποτελέσματα και τα αποτελέσματα επιστρέφουν για να επιβεβαιώσουν τις αρχικές μας πεποιθήσεις. Έτσι δημιουργείται ένας κύκλος που μοιάζει με μοίρα, ενώ στην πραγματικότητα είναι ένα μοτίβο. Ο Καρλ Ιούγκ έγραφε ότι μέχρι να φέρεις το ασυνείδητο στο φως, εκείνο θα καθορίζει τη ζωή σου και εσύ θα το ονομάζεις μοίρα. Με άλλα λόγια, όσο δεν αμφισβητείς την εικόνα που έχεις για τον εαυτό σου, τόσο εκείνη θα συνεχίζει να γράφει το σενάριο της ζωής σου χωρίς να το αντιλαμβάνεσαι. Ο νους λειτουργεί σχεδόν σαν ένας εξαιρετικά ικανός δικηγόρος. Δεν αναζητά αντικειμενικά την αλήθεια. Αναζητά επιχειρήματα για να υπερασπιστεί την ταυτότητα που του έχεις δώσει. Αν του πεις «Είμαι άτυχος», θα σου παρουσιάσει δεκάδες περιστατικά που το αποδεικνύουν. Αν του πεις «Είμαι άνθρωπος που μαθαίνει και εξελίσσεται», θα αρχίσει να αναγνωρίζει ευκαιρίες εκεί που πριν έβλεπε μόνο εμπόδια. Γι' αυτό η βαθύτερη αλλαγή δεν ξεκινά όταν αποκτήσεις περισσότερα χρήματα, περισσότερες γνώσεις ή περισσότερες ευκαιρίες. Ξεκινά τη στιγμή που σταματάς να επαναλαμβάνεις την ίδια ιστορία για το ποιος είσαι και επιτρέπεις στον εαυτό σου να γράψει μία καινούρια. Και τότε συνειδητοποιείς κάτι παράδοξο. Ίσως δεν χρειαζόσουν ποτέ μία καινούρια ζωή. Ίσως χρειαζόσουν μόνο έναν καινούριο τρόπο να τη βλέπεις. Αν κάτι σε αυτό το βίντεο σε άγγιξε, γράψε μου στα σχόλια. Η αλλαγή ξεκινά από μία σκέψη. Θέλω να ευχαριστήσω μέσα από την καρδιά μου τους συνδρομητές του καναλιού που με τη στήριξή τους βοηθάνε αυτό το κανάλι να ανθίσει. Αν έφτασες μέχρι εδώ, θέλω να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που ήσουν συνοδοιπόρος στο ταξίδι μου. Αν έμαθες κάτι καινούριο από αυτό το βίντεο, μπορείς να κάνεις εγγραφή, να πατήσεις like ή να αφήσεις κάποιο σχόλιο. Αν θέλεις να συνεχίσεις το ταξίδι, σου προτείνω να δεις το βίντεο που εμφανίζεται τώρα στην οθόνη σου. Από όποιες συντεταγμένες του κόσμου κι αν μ' ακούς, να προσέχεις τον εαυτό σου και να πας στο καλό.